Καλημέρα, 15 Μαρτίου σήμερα. Συνεχίζουμε την τροφοδοσία και θα προσθέσουμε πλαίσια σε μελισσάκια που χρειάζονται πλαίσια. Είναι μια πολύ καλή ημέρα σήμερα με πάρα πολύ ήλιο. Ας δούμε τι γίνεται. Βλέπουμε ένα μελισσάκι αρκετά καλό. Πιστεύουμε ότι βοήθησε η τροφοδοσία που κάναμε. Θα το δούμε και λίγο μέσα πώς είναι. Πρώτο τελάρο, γύρι και ελάχιστο μέλι. Είτε να το βλέπετε. Δεύτερο τελάρο πάλι λίγο μέλι. Δεν έχει αναπτυχθεί αρκετά πολύ. Αυτό το πλαίσιο έχει μέλι και εδώ κάτω έχει αρχίσει η βασίλισσα να γεννάει. Δεν φαίνεται πολύ καλά. Από αυτή την πλευρά έχει αρχίσει και γεννάει εδώ μέσα. Εδώ έχουμε ένα πλαίσιο με πολύ καλό γόνο, σημαίνω, και χυλωμένο γόνο. Άλλο ένα πλαίσιο όλο γεννημένο και χυλωμένο. Βλέπουμε έχουν κάνει και κελιά από κυφίνες. Άλλο ένα πλαίσιο γόνους και μέλι. Τα μελισσάκια μας έχουν τροφές. Και αυτό το πλαίσιο είναι όλο γόνο και μέλι γύρω τα στεφανέμια του. Βλέπετε και γύρες μέσα. Εδώ του είχαμε βάλει ένα πλαίσιο για να χτίσει. Από ό,τι βλέπουμε το έχει ήδη πατήσει καλά. Και αν μπορούσατε να δείτε μέσα, είναι όλο γεννημένο εδώ πέρα. Το ίδιο και εδώ. Άρα η τροφοδοσία που κάνουμε θα βοηθάει αρκετά τα μελισσάκια. Και στο τελευταίο πλαίσιο βλέπουμε ότι έχει και εδώ γόνο. Και εδώ. Και γύρες. Στην προκειμένη περίπτωση θα πάρουμε τα πλαισιάκια αυτά που έχουν λίγο μέλι από εδώ. Αυτό εδώ που έχει πολύ λίγο μέλι. Θα το βάλουμε σφίνα που λέμε εμείς στην μισοκόμη.
κίνηση του γόνου, ούτως ώστε με την τροφοδοσία που κάνουμε να πιάσει βασίλισσα και να το γεννήσει γρήγορα. Και τώρα το άλλο πλαισιάκι που είχε πολύ λίγο μέλι και αυτό θα το πάμε στην άλλη άκρη. Μαζεύουμε το μελισσάκι προς τη μία άκρη όπως πάντα. Βάζουμε το φελιζόλ και του δίνουμε την τροφοδοσία, το σιρόπι που είπαμε. Τα μελισσάκια κουβαλάνε πολύ καλά γύρες. Όπως βλέπουμε έχουν δουλίτσα, οπότε δεν έχουμε και θέμα να μας τσιμπάνε και ιδιαίτερα. Αυτά για σήμερα.